Έρχεται παράμαλο. Έρχεται, ψάρινε Μίτσο. Έλα γορίνα ψάρινε. Ψαράκι. Είναι καλό το ψαράκι. Είναι καλό το ψάρι. Είναι με το μπακακάκι του Μαστρονίκου. Είναι καλό το ψάρι. Με το που έπεσε στη θάλασσα. Έλα το Σφυριδόπουλο, είναι καλό το ψάρι. Στη θάλασσα και στον Νικόλα συρτή το ψάρι να πάνω. Είναι απίστευτο, δεν έχει ξαναγίνει. Είναι καλό το ψαράκι. Αυτό είναι. Νικόλα, με έχει στείλει αδιάβαστο με το που έπιασε στη... Μπράβο ρε μάγκα, ωραίος. Ωραίος. Αυτό είναι ρε μάγκα. Ωραίος. Μπροστά. Ωραίος. Τι ωραίος εδώ πέρα το μπακακάκι, ιδιοκατασκευή του Νίκου, έτσι. Ωραίος. 10 λεπτά ψάρεψε. 10 λεπτά ρε μάγκα, 10 λεπτά. Μπράβο, που είμαστε. Μπράβο, είναι το βίντεο. 10 λεπτά. Αυτό είναι. Φίλε, με έχεις αφήσει μαλάκι, χωρίς μαλακίες. Αφού σου παγάνει δουλειά ρε φίλε, τελείωσε. Με το που έπιασες ήρθε να καθίσεις στο ψάρι. Το δες. Κάνει δουλειά το μπακακάκι, είναι τρελό. Έχει πλεύσει καλή, Μίτσο, τελείωσε. Τι να λέμε τώρα. Το έχει αρπάξει καλά. Και κοίτα που χτύπησε μπροστά, Μίτσο, Κοίτα που χτύπησε ρε μαγκά. Άσου μάνα. Δεν το κάτσω μάνα. Τραβάς βίντεο. Τραβάω, δεν πειράζει, τραβάω ούτε φέρνω. Ναι, βγάλει τόσο το μπακακάκι πρώτα, να μην πιάσουμε πουθενά. Βγάλει το μπακακάκι να φύγει από πάνω, ωραίος. Κοίτα που έχει πιαστεί από παντού. Αυτό είναι. Τρέμουν τα πόδια μου, φίλε. Έχω να βγάλω τέτοιο ψάρι. Έχω να βγάλω ψάρι σφυρίδα. Να σου πω, 1 χρόνο. Αυτό είναι το μωρό. 1 χρόνο. Αυτό είναι το μωρό. Αυτό είναι το μωρό. Αυτό είναι το μωρό. Το μωρό μας το καινούργιο είναι αυτό. Είναι, κοιτάξτε πώς πάει, ωραία. Είδαμε, χορεύτρια λέμε εδώ και πώς πάει. Ναι, για αφήσεις μαλάκα, τι να πω. Ο μαθητής μου παραδίδει μαθήματα και γουστάρω γι' αυτό. Έλα γόρνα, κατέβασε το. Μπράβο να σε τραβούσω. Μετά από πόσο καιρό τα άφησα, μεγαλώσανε. Ναι ρε. Σκίσουνε να κάνουν. Και τώρα είναι η ώρα τους, καταλάβεις. Τώρα αυτή η ώρα είναι, πρέπει να το μαχιστεί. Έτσι. Λοιπόν, έλα, το αφήσουμε κάτω. Έλα. Κάτσε να κλείσω.